Θα σταθεί με ο μπαμπάς να σας πει μια ιστορία. Ναι, και μετά θα κοιμάσουμε το φως ανοιχτό και φυσικά η ζωή σε πληρώνει 2.000 ευρώ. Λοιπόν, γιατί μιλάω σήμερα, μου πείτε, για top 5 τρομακτικές ιστορίες δρόμου που διάλεξα εγώ. Φυσικά στην Ελλάδα. Να μην κοιμηθείτε εύκολα απόψε, για να δείτε. Και το κιλό είναι έξω, φίλε, δεν με πειράζει. Λοιπόν, πάμε με την ιστορία ο Έλληνας στρατιώτης. Πήγα να τις κοιτάξω λιγάκι και δεν τις θυμάμαι. Λοιπόν, νούμερο 5 στα μούτρα σας. Ο Έλληνας στρατιώτης. Λοιπόν, στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, φυσικά οι άνθρωποι εκεί, οι στρατιώτες στο πόλεμο, οι γυναίκες, θα γυρίσει ο αντραούλης μου, ναι ή όχι, τι έγινε εκείνη τη στιγμή. Ένα στρατιώτη, δεν ξέρω, δεν μπορεί να το λέω χαραλάμπη. Κάποιοι του κόψαν το κεφάλι. Δεν ξέρω τι το κάνουν, μπορεί να το έχουν και κόλλια σήμερα. Κόλλια. Λοιπόν, μετά τι έγινε, θα μου πείτε. Φυσικά, νεύματα θα στοιχειώνουν και στην Αθήνα, σε όλοι έτσι, λένε, δεν θυμάμαι σε μια πλατεία, εντάξει δεν το διάβασα απλά έτσι πήραν διάλειμμα, περπατάει έτσι ένας στρατιώτης και όταν πας κοντά του λέει που είναι το κεφάλι μου και φυσικά το κεφάλι λέει και μετά καλή καρδιά σου. Λοιπόν, πάμε νούμερο 4. Η κόκκινη σκιά. Λοιπόν, αυτό είναι όσες είναι έγκυες. Είναι γυναικούλα, βγαίνει σε παιδάκι. Είναι πιο απλό. Και μετά, αυτό εμφανιζόταν στο νοσοκομείο μια σκιά κόκκινη που έλεγε κάρια του παιδί της μαμού. Τέλος πάντων, τι έγινε, θα μου πείτε, τι έγινε, σκουλ, τι έγινε, σκάρ, πώς το λένε, τι έγινε. Το σταύρωσε και είπε, κόκκινη σκιά, αυτό έπρεπε να μπει στο κομμωδία, ρε φίλε. Μη στο φρόνο στο παιδί μωρή. Φυσικά η γυναίκα χαίρεστηκε, αυτό το λένε κάπως. Πήγε στον παπά, το εξόρισε και το παιδί είχε μερικά έτσι αρρώστιες και μετά στον ύπνο της λέει έναν άντρα με μακριά μαλλιά. Δεν ξέρω σε ποιον πάει το νου σας, σε κάποιον άντρα. Με μακριά μαλλιά, σαν τα δικά μου. Μακριά εδώ είναι. Ναι, και τέλος πάντων τότε ένιωσε κάτι σαν να ησυχάζει τα παιδί μου ψυχούλα της. Τώρα μπορεί να ήταν και ο Χριστός με μακριά μαλλιά, εντάξει. Δεν ξέρω ρε παιδί μου. Αυτό το έγραψα στην ιστορία. Νούμερο 2. Η κοπέλα και το μπουφάν. Μια κοπέλα και το μπουφάν. Υπάρχουν κοπέλες με μπουφάν χίλιες, αλλά αυτή η ιστορία είναι μακριά. Είναι άλλοι. Πήγαν να πάρουν γύρι. Τέλος πάντων είναι στρατιώτες. Πάει εκεί να δει μια κοπέλα, θα συνοδεύει, της δίνει το μπουφάν του. Το παίρνει αυτή, τη συνοδεύει στο σπίτι της. Πάει στο σπίτι, θα ανοίγει την πόρτα αυτή, μπαίνει μέσα. Το πρωί πάει, ξέχασε το μπουφάν του, πάει και να του πάρει. Παίρνει μια γριά κυρία και λέει: υπάρχει μια κοπέλα εκτός από την κόρη μου που πέθανε. Πάει στο νεκροταφείο. Ξυπνήσει και τότε απ' έξω το τάφο της το μπουφάν. Ναι. Τώρα με πες το φάντασμα να τηλεπάθει, λέει πάνω στο σπίτι, μετά πάντα με το κουμπί τηλεπόρτ. Νεκροταφείο. Τι προτάθηκο! Νούμερο 1, δεν ξέρω ποια είναι το νούμερο 1. Έχω ακούσει πολλές τρομακτικές ιστορίες. Αλλά αυτή κάτι συμβεί. Να μην νοιάζει αν είναι τρομακτική, εγώ ούτε εγώ ξέρω. Μια φορά, είναι από και εγώ, μπορούσα να είναι παραμυθάκι και μετά καλός ύπνος. Υπήρχε κάτι. Λευλάκες καλ, πάμε στο σέμα. Λοιπόν, είδαν μια κάτι κοπελούες. Εδώ το ήταν DJ. Και είδα κάποιο εδώ και το μάτι μου είναι πολύ κοντά στη κάμερα. Ωραίο μάτι, 5 ευρώ το πουλάω. Τέλος πάντων, τι να πω κι εγώ. Πήγε μια για πανηγύρι, μετακόμισε και βρήκε μια γριά κύκουλα.
τι να πω, στον δρόμο της. Φαίνεται περίεργη, είχε μαύρη φυσικά. Πάει. Τότε εκεί μετά από λίγες μέρες το ξαναβρίσκει, δεν έχει σημασία, έτσι κάπως. Και τότε ακούει, έτσι δεν άρχισε κανείς, έτσι κάνει. Και κοιτάει το ματάκι και λέει πει τη γιαγιά. Τότε αυτή σοκαρίστηκε η κοπέλα, πάνε να μετακομίσει και après συνέχεια κατευθειάζει με σκιές. Και μετά. Θα σας πω σε λίγο. Και φυσικά αυτή ήταν η σειρά που πέσανε δίπλα. Δηλαδή μπορεί να ήταν το φάντασμά της. Και αυτή φυσικά στο μυαλό. Και πάντων, σας θα πω για σήμερα. Καληνύχτα!